Όμως, Σοφία, θα ξεκινήσουμε από μια εντυπωσιακή άσκηση με βολές από τεθωρακισμένα άρματα μάχης. Η άσκηση έγινε στο πεδίο βολής στο λιτόχωρο Πιερίας με πραγματικά πυρά. Οι ανθυπολογαγοί που πήραν μέρος διαπίστωσαν σε ρεαλιστική βάση την ισχύ πυρός και συμμετείχαν σε διαδικασίες διοίκησης και ελέγχου εκτέλεσης πυρών. Είναι μια άκρως ρεαλιστική και απαιτητική άσκηση. Αισθάνομαι ιδιαίτερα υπερήφανος για το σύνολο του προσωπικού που συμμετείχε στην άσκηση, αλλά και μεγάλη τιμή, διότι παρουσιάσαμε τις δυνατότητες των μέσων που έχουμε για την εκτέλεση της αποστολής μας, συμβάλλοντας έτσι αποφασιστικά στην υλοποίηση του οράματος του κυρίου Αρχηγού του Γενικού Επιτελείου για ένα στρατό με πανίσχυρη αποτρεπτική δύναμη. Βολές με πραγματικά πυρά από όλα τα μέσα πυρός ενός τακτικού συγκροτήματος επιλαρχίας μέσων αρμάτων στο πεδίο βολής στο λιτόχωρο Πιερίας. Με βαθιά αίσθηση των καθηκόντων, εγώ και οι συνάδελφοί μου αξιοποιούμε το οπλικό σύστημα που μας εμπιστεύτηκε ο ελληνικός λαός. Τα τεθωρακισμένα άρματα μάχης, παρατεταγμένα, σχηματίζουν έναν ατσάλινο θώρακα, ικανό να αναχαιτήσει και να ματαιώσει κάθε εχθρική επιβουλή. Η πυροβολαρχία συμμετείχε με 6 αυτοκινούμενα πυροβόλα Mi-109α3 JA2 στην εκτέλεση άμεσης βολής. Η παραπάνω δραστηριότητα διεξήχθη πρώτη φορά με τη μορφή αυτή, αποδεικνύοντας το υψηλό επίπεδο επιχειρησιακής ετοιμότητας της μοίρας. Σκοπός της άσκησης ήταν να γίνει πράξη η ακαδημαϊκή και στρατιωτική εκπαίδευση των νέων ανθυπολογαγών που φοιτούν στα τμήματα βασικής εκπαίδευσης των σχολών εφαρμογής. Η οργάνωση του τακτικού συγκροτήματος, η πειθαρχία πυρός, η ακρίβεια πυρός, η ταχύτητα, η εμφάνισή σας είναι η καλύτερη απόδειξη ότι το προσωπικό μας είναι το καλύτερο οπλικό σύστημα. Οι ανθυπολογαγοί βρέθηκαν στο πεδίο βολής μετά το τέλος της μεγάλης άσκησης Δημόκριτος 2017 που διεξήχθη στη Βόρεια Ελλάδα.